Ο Έκτορας Μποτρίνη επιστρέφει για δεύτερη μέρα στους Θρακομακεδόνες, αποφασισμένος να κάνει μια μικρή έρευνα για κάποια ενδιαφέροντα πράγματα που έχει παρατηρήσει. Αυτό που μου έχει κάνει εντύπωση στην περιοχή είναι ότι δεν υπάρχουν καταστήματα, δεν υπάρχουν άλλες ταβέρνες, δεν υπάρχουν εστιατόρια. Υπάρχουν όμως πολλά σπίτια. Όλος αυτός ο κόσμος, πού πηγαίνει? Θέλω να μάθω περισσότερα. Πάμε να δούμε. Το γνωρίζεις το εστιατόριο απέναντι? Πώς είναι το φαγητό? Παλιάς εποχής. Παλιάς εποχής. Στην περιοχή υπάρχουν άλλα εστιατόρια? Όχι. Ο κόσμος πού πάει για φαγητό και γιατί δεν πάει εκεί? Φεύγουμε. Αθήνα και Χωσιά. Όλος ο κόσμος πού πηγαίνει για φαγητό? Περιμπό. Πάνε προς τη Χασιά, Κατάλαβα. δεν ξέρω. Σουβλάκι θα έτρωγες εκεί? Θα έτρωγα. Αυτό που είπατε για σουβλάκι νομίζω ότι χρειάζεται. Το σουβλάκι, στην περιοχή δεν έχουμε σουβλάκι. Στην ταβέρνα, η Ρούλα και η Όλγα προετοιμάζονται από νωρίς για να δεχθούν πελάτες για φαγητό, ενώ κάποιοι έχουν ήδη επιλέξει το χώρο για να πιούν ένα καφέ και να ψυχαγωγηθούν. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλά. Πώς πάει? Καλά είστε? Καλά. Τι γίνεται? Καλημέρα. Καλά, καφεδάκι βλέπω, Εδώ, μόνιμοι θαμώνες. Από το 1985. Είναι παλιοί πελάτες εδώ πέρα οι κύριοι και καθημερινοί. Αυτό είναι καλό. Σας αρέσει έξω ο Ο χώρος? χώρος είναι πολύ ωραίος. Μπορεί να θέλεις να τον αναδείξεις λίγο, να κάνεις λίγο τη λεπτομέρεια, αλλά είναι πολύ ωραίο έξω. Τα παιδιά ό,τι νομίζουν. Λοιπόν, πάμε να δούμε μέσα. Πάμε να ρίξουμε μια Ας ματιά πάτε μέσα. μέσα μαζί εσείς που Οκ. οι νέοι πιο μπροστά. Θα καταφέρει ο σεφ μας να μάθει την άποψη της Όλγας για την κατάσταση τώρα που η Ρούλα δεν είναι παρούσα στην κουβέντα? Εσύ τι θα άλλαζες εδώ μέσα? Τη θάλασσα. Τους χρωματισμούς, κουρτίνες, τα τραπεζομάτιλα, καρέκλες, Με λίγα λόγια θα τα πέταγες όλα. όλα. Αν μπορούσα. Μπορείς να μου πεις ένα πράγμα? Ναι. Πού κολλάνε αυτά τα γ***να τα ηχεία με αυτή την πίστα και με αυτές τις σαμπάνιες που είναι από σκυλάδικο? Πού κολλάει με την ιστορία τη δική σου Να σου ένα πω. οικογενειακό εστιατόριο, οικογενειακή επιχείρηση που προσπαθείς να το εξελίξεις αυτές οι μ***κίες? Έχουμε γλετζέδες πελάτες και μου το Έχουμε γλετζέδες. ζητάνε. Στο Μου ζητάνε. Θέλω να Κρύφ. χορεύω και να μου ανοίγει σαμπάνιες. Τι να σε τι είναι εδώ, μπουζουξίδικο? Πάρε και πιάτα και Αφού το σπάσα. ζητάνε. Άμα θέλουν και γυναίκες θα βάλουν στο μπαρ γυναίκες. Ναι, αλλά. Σοβαρό λόγες τώρα. Όχι, εντάξει. Δεν είναι λογικό αυτό. Εστιατόριο είναι εστιατόριο, τελείως. Εντάξει. Κοίταξε, αυτό δεν είναι εικόνα πάντως. Το λέω πραγματικά. Αυτά τα πράγματα πρέπει να εξαφανιστούν όλα. Ναι. Δεν γίνεται. Και πρέπει να κάνουμε το μαγαζί να φαίνεται ωραίο, μοντέρνο, καινούριο και να έχει ο άλλος την όρεξη να μπει μέσα. Λοιπόν, Χρειάζονται. σκέψου αυτά που σου είπα. Εγώ πάω να αλλάξω και τα λέμε στην κουζίνα. Έγινε. Έχουμε μείνει κάποιες δεκαετίες κολλημένοι λίγο πίσω. Πρέπει να ακολουθήσουμε τις συμβουλές του, να αλλάξουμε κάποια πράγματα και να έρθουμε στη δεκαετία που ζούμε. Η Όλγα και ο Μάνος έχουν ξεκινήσει την προετοιμασία στην κουζίνα. Η άφιξη της Βάσος επιτρέπει στην Όλγα να ασχοληθεί και με τη σάλα. Και η Ρούλα όμως πιάνει δουλειά αφού πλέον τέλειωσε με τον καφέ της. Τι κάνουμε, Βάζω λεμονάκια για να είμαστε έτοιμοι. Σήμερα πάντως είσαι στο λες σορτί. Κυτρινό καπελάκι, Εσύ δεν είσαι μάγειρας, είσαι μοντέλο. Άντε, άντε. Εντάξει, τι έγινε, μπλέξε. Τελείωνε και έλα να με βοηθήσεις. Την έκανες πάλι. Τελείωνε. Πάντως ωραία κουζίνα, καθαρή. Στο μεταξύ, οι πρώτοι πελάτες έχουν ήδη φτάσει και η Όλγα με τον αδερφό της αναλαμβάνουν την εξυπηρέτησή τους. Το χειρότερο πράγμα είναι η αναμονή. Ναι. Ναι. Σωστά. Η αναμονή σύντομα παίρνει τέλος, καθώς η παρέα ολοκληρώνει την παραγγελία της και η Όλγα σπέβει στην κουζίνα. Έλα, έχω παραγγελία. Δόξα ο Θεός. Λοιπόν, θέλω κολοκυθάκια, ντοματοκεφτέδες, τυροκροκέτες, μία χόρτα με ξιδάκι. Μάλιστα. Θέλω Από μένα, σ' ακούω. φιλέτο κοτόπουλο με πατατούλες γαρνιτούρα, μοσχαρίσια κανονικά ψημένη. Να σε ρωτήσω κάτι. Γιατί δεν παίρνεις μια διπλότυπη παραγγελία που κάθεσαι και τη διαβάζεις και την ξαναγράφει ο ένας και την ξαναγράφει και ο άλλος? Γιατί έτσι είναι το σύστημα εδώ πέρα. Το σύστημα δεν πρέπει να αλλάξει. Θα αλλάξει. Από το 1962 μέχρι τώρα το σύστημα είναι το ίδιο. αλλάξει. Δηλαδή, να σου πω κάτι παλιά. Μπάστα, Τι Γιάννη. έγινε, τα άσπασες όλα, Γιάννη? Πάστα, Γιάννη μου. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε, Γιάννη. Να αυτό ρε Γιάννη. Θα του σπάσω το κεφάλι και δεν Πάστα, εγώ πλήρωνω, μη σε νοιάζει τίποτα. Τι κάνεις τώρα? Η καρμπονά είναι για κυρίως. Μην μου την βγάλετε πριν τα ορεκτικά. Πώς το λέω. Νομίζω ότι ο Μετ Μπουφετζής, ό,τι άλλο, είναι κέρβερος. Δεν σηκώνει μίγα στο σπαθί του, νομίζω. Όσο οι πελάτες περιμένουν να σερβιριστούν, η ένταση της Όλγας μεγαλώνει. Αργούν τυροκροκέτες, ντοματοκεφτέδες ή φεύγω. Κάτι με τρώει μέσα μου. Έχω την αίσθηση ότι δεν έχουμε feeling.
Μαγείρισα με σερβιτόρα, πεθερά με νύφη. Ίσως κάνω λάθος, αλλά δεν νομίζω. Προχωράμε λοιπόν. Τι είναι αυτό? Αυτή είναι οι ντοματοκευτέδες. Τυροκροκέτες, φεύγω, ημένω. Περιμένεις. Αργούν. Τι λες, ρε παιδί μου. Η ένταση που υπάρχει στη σχέση της νύφης με την πεθερά δεν περνά παρατηρητή. Τι έγινε, αγχωμένο σε βλέπω. Ζεσταμένο, όχι. Κυρία μου καλή, τι κάνουμε? Οι γαρνιτούρες είναι έτοιμες, θα βγουν τα κρέατα. Δεν είναι, παιδιά, φρέσκια πατάτα είναι. Τι θες να σου κάνω. Η επικοινωνία κουζίνας-σάλας δεν λέει να εξομαλυνθεί. Και ενώ κι άλλοι πελάτες μπαίνουν στο εστιατόριο, το πρώτο τραπέζι βρίσκεται ακόμη στα ορεκτικά. Δεν είμαι ακόμα έτοιμος, θα βγω σε 3 λεπτά. Άμα έχουμε και τις πατάτες σε 3 λεπτά, πάει να πει ότι είμαστε καλά χρονικά. Άσε αερολογίες, άργησαν να φάνε. Αργούν λίγο τα ψητά. Πώς αργήσαν, δεν θα βάλει τα πόδια του μπαμπάλι. Τι έλεγα? Κατά βάθος υπάρχει μια κόντρα. Που έχω την εντύπωση ότι θα εξελιχθεί αυτή η κόντρα που υπάρχει μεταξύ σέρβις και κουζίνας. Όσο ο Γιάννης εξυπηρετεί την καινούργια παρέα, η Όλγα σερβίρει επιτέλους τα κυρίως πιάτα. Πόσο αποτελεσματική θα είναι απόψε η κουζίνα. Ο Έκτορας Μποτρίνη ετοιμάζεται και για άλλες ανακαλύψεις. Λαδώνουμε το ταψάκι για την πίτσα, Ναι. Θα απλώσει το ζυμάρι, πώς θα γίνει τώρα? Όχι, το ζυμάρι είναι έτοιμο. Α, ωραίο. Φρίσμπι, θες να παίξουμε λίγο? Όχι, Έχεις παίξει τώρα, ποτέ? άλλη ώρα ναι. Έλα. Τι γίνεται εδώ, τι είναι αυτή η κουμούτσα, πόσα είναι, 450 κιλά? Όχι. Πόσο είναι? Για ρίξε μου να το δω. Πόσο θα είναι, 400 γραμμάρια, 380? 3,50. 350. Πω, κοίταξε εκεί. Αυτό, κύριε, είναι το μπιφτέκι, Τώρα δεν το έχεις μπιφτέκι των ζεστάνει όλα. Flintstones. Να σου πω, από την ώρα που ήρθες, τα έχεις σπάσει όλα. Με έχεις αμάλο, με έχεις μακριά. Εγώ, όταν έχεις 300 κουβέρ, δηλαδή τι κάνεις? Έρχεται για παπακόνταρης να σου κάνει το σταυρό, να σε εξομολογήσει, ξέρω εγώ τι, να σε ξεβασκάνει. Τι είναι αυτά τα πράγματα. Πάμε πάλι την παραγγελία. Ρε μα με έχεις καταστρέψει, το καταλαβαίνεις. Θα τα κρατήσεις από την αρχή. Μου έδωσες την πρίκα την αδερφή σου και την έχεις πάρει 3 φορές πίσω αυτή την πρίκα. Τα έχεις σπάσει όλα εδώ μέσα. Έλα. Όλα. Άσε το τζατζίκι, να έχω πάρει λίγο. Αυτή γιατί δεν την παίρνεις και την τελείως. Δεν σου λείπει. Μισό λεπτό. Κοιτάω σε ποιο τραπέζι πάει. Α. Μου λες, μου λείπει και μου τη δίνεις πίσω. Οι ματιές που ανταλλάχθηκαν ήταν σαν δώρα, τα έλεγαν οι παλιοί. Η ώρα έχει περάσει και πλέον οι περισσότεροι πελάτες έχουν εξυπηρετηθεί. Ποια είναι όμως η γνώμη τους για το φαγητό της ταβέρνας? Εγώ παρήγγειλα μια καρμπονάρα, δεν μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν στεγνή, πιστεύω ότι κάτι της έλειπε. Η πίτσα δεν με ενθουσίασε, αλλά το μπιφτέκι ήταν εξαιρετικό. Εξέλιξη λέω. Αλλιώς θα πολεμάγαμε ακόμα με σπαθιά και με ασπίδες. Καταλαβες. Προχωράνε τα πράγματα. Έχετε σπιτικό φαγητό και μπλέκεστε με βλακίες. Μαζί νομίζω συνεννοηθήκαμε. Βέβαια. Λοιπόν, θα τα πούμε αύριο. Έγινε. Να είσαι εδώ νωρίς το πρωί γιατί θα έρθει ένα συνεργείο να ξεκινήσει τις αλλαγές, εντάξει? Έγινε. Θα τα πούμε το πρωί. Γεια. Καλό βράδυ. Να σου πω και το νου σου. Καλό βράδυ. Συμφωνώ απόλυτα μαζί του ότι δεν πρέπει να βγάζουμε τα μάτια μας μόνοι μας. Τα εστιατόρια πρέπει να εξελίσσονται συνεχώς, όπως και εμείς οι ίδιοι άλλωστε.